Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η, 15 Ιουνίου του 2023. Δεν κάναμε χθες εκπομπή λόγω έκτακτης ανάγκης, έπρεπε να αποσιάσω και σήμερα αναπληρώνουμε τέλος πάντων, θα κάνουμε ίσως πιο μεγάλη εκπομπή. Φυσικά θα ξεκινήσουμε από το ναυάγιο, από πού αλλού. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει άνθρωπος που όχι απλά στεναχωρήθηκε, μιλάμε για αυτό ήταν ένα τραγικό ναυάγιο από τα μεγαλύτερα που έχουν συμβεί στη Μεσόγειο, νομίζω. Και ασφαλώς είναι μια στιγμή που πρέπει να σκεφτούμε τι συμβαίνει εδώ πέρα, τι γίνεται, πού πάει ο κόσμος και πού θα πάει αυτή η ιστορία. Καταρχάς έχω να κάνω μια πρώτη παρατήρηση. Εξ όσων γνωρίζω, ο Χαφτάρ και η κυβέρνηση που κυβερνά την Ανατολική Λιβύη το είχε ως καύχημα ότι από μένα δεν έχει φύγει κανένα καράβι. Όλοι φεύγουν, λέει, από τη Δυτική Λιβύη, από το Αντρίκελο του Ερντογάν, το Τμπέιμπα, την κυβέρνηση Τμπέιμπα. Εδώ βλέπουμε ότι ξεκίνησε από το Τομπρούκ και ίσως είναι το πρώτο καράβι που φεύγει από την περιοχή του Χαφτάρ. Εδώ θα πρέπει να γίνουν κάποιες συζητήσεις. Αυτός ο άνθρωπος έδωσε, τουλάχιστον έτσι θυμάμαι, ότι έδωσε εγγυήσεις ότι δεν πρόκειται. Τώρα ξεκινήσαμε και από εκεί, γιατί είχαμε τον Τμπέιμπα, είχαμε και την Τινησία πριν από λίγες μέρες και μάλιστα εσπευσμένα η Ευρωπαϊκή Ένωση πήγε να δώσει λεφτά στην Τινησία για να το σταματάει. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι πρέπει να ληφθούν περιοριστικά μέτρα, διότι το φαινόμενο, υπάρχουν και άλλες αιτίες, θα τις αναλύσουμε πιο κάτω, θα τις αναφέρουμε, αλλά το φαινόμενο παίρνει τέτοιες εφιαλτικές διαστάσεις επιπλέον των άλλων που θα πούμε και για δύο λόγους. Πρώτον είναι η χαλαρότητα που υπάρχει σε ορισμένα κράτη, που όταν λέμε χαλαρότητα δεν φυλάνε την επικράτειά τους, κονομάνε απίστευτα λεφτά. Σκεφτείτε τώρα αυτό, αν ήταν 700 άτομα και ήταν από 3.000 στο κεφάλι, το λέω έτσι γιατί έτσι τους λένε οι διακινητές, είναι πάνω από 2 εκατομμύρια. Πού να βρεθούν αυτά τα λεφτά στην Αφρική? Μιλάμε για τεράστια ποσά τα οποία διανέμονται σε αξιωματούχους και έτσι τους αφήνουν να περνάνε. Άρα το ένα ζήτημα είναι οι διακινητές σε συνδυασμό με τα κράτη τα οποία γίνονται και αυτά συνεργάτες των διακινητών. Αν λοιπόν εκεί βελτιωθεί η κατάσταση και πιστούν οι χώρες αυτές να προστατέψουν την επικράτειά τους, αυτό το φαινόμενο θα περιοριστεί. Δεν πρόκειται να σταματήσει ποτέ, όσα μέτρα και να πάρει, πάντα θα έχουμε μετακινήσεις, αλλά όχι σε τέτοιο βαθμό που να δημιουργούνται σοβαρά προβλήματα στις χώρες υποδοχής και σε τέτοιο βαθμό που να δημιουργούνται και προβλήματα, εννοώ, με τους θανάτους και με τους πνιγμούς. Ένα άλλο θέμα, ειδικά σε σχέση με τη Λιβύη. Τώρα δεν ξέρω αν λόγω γύρατος δεν θυμάμαι καλά, πάντως νομίζω ότι έχω ακούσει τον Καντάφη να λέει με τα ίδια τα λόγια, να λέει ότι εάν με ανατρέψετε, να ξέρετε ότι μετά η Ευρώπη θα γεμίσει μετανάστες. Εγώ είμαι αυτός ο οποίος κρατάω τη χώρα μου απολύτως κλειστή σε τέτοια φαινόμενα. Εδώ λοιπόν, αναζητώντας τους ενόχους αυτής της τραγωδίας με τα εκατοντάδες θύματα, όλοι οι άνθρωποι έχουν η ζωή τους, ανεξαρτήτως φύλου και ηλικίας, έχει αξία, έτσι. Ακόμα και μια μέρα να στερήσεις από τον άλλον δεν έχει σημασία, είναι η ζωή του άλλου. Αλλά εν πάση περιπτώσει, όταν ακούς για γυναίκες και παιδιά, εκεί καταλαβαίνετε ότι, συγγνώμη, αυτοί οι οποίοι ανέτρεψαν τον Καντάφη δεν έχουν ευθύνες? Και ξέρετε ποιοι είναι, έτσι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, εδώ φοβάσαι να πεις κάτι, θα σου πούνε ότι είσαι αντιαμερικανός, αντινατοϊκός, αντιδυτικός. Όχι, καθόλου. Όχι μόνο, δεν είμαι καν φιλοδυτικός. Είμαστε, η Ελλάδα είναι η Δύση. Δεν ανήκει στη Δύση, είναι η Δύση. Εδώ είναι τα θεμέλια του πολιτισμού της Δύσης. Άρα δεν ανήκουμε πουθενά. Είμαστε η Δύση λοιπόν και έχουμε και χαρακτηριστικά Ανατολής. Αυτό είναι άλλο θέμα. Εν πάση περιπτώσει, δεν θα λέμε την αλήθεια? Γιατί ανέτρεψαν τον Καντάφη? Ο Καντάφη ήταν σκληρότερος δικτάτορος από τον Ερντογάν. Το έχετε σκεφτεί καθόλου? Ξέρετε τι γίνεται στην Τουρκία? Ξέρετε τι γίνεται τουλάχιστον ο Καντάφη δεν είχε εισβάλει σε καμιά χώρα. Και να σας πω κάτι.
Μου είπε ένας Κούρδος παλιός αγωνιστής που ήταν δίπλα στον Αμπτουλάχ Οτζαλάν ότι κάποια στιγμή από την Δαμασκό τον έστειλε ο Αμπτουλάχ Οτζαλάν κανονικά με το αεροπλάνο να πάει στον Καντάφη. Είχε κανονίσει ο Καντάφη να τον δεχτεί ή ζήτησε, λέει, στείλε μου έναν άνθρωπο. Ο ίδιος μου τα διηγείται. Πήγε λοιπόν ο άνθρωπος εκεί, δεν ξέρω τι είπε, δεν ρώτησα δηλαδή, αλλά έδειξε ότι δείχνει ενδιαφέρον για το κουρδικό. Είχε πει ότι σε αυτόν τον ήλιο της Μέσης Ανατολής από κάτω δικαιούνται να ζουν σαν άνθρωποι και σαν ένα ανεξάρτητο έθνος και οι Κούρδοι, όπως και οι άλλοι λαοί. Αυτό είχε πει ο Καντάφη που ανέτρεψαν. Και οι άλλοι οι πολιτισμένοι κρατούν τον κουρδικό λαό εχμάλωτο του Ερντογάν, του Άσαντ, του Βαγδάτης και το Ιράν. Οι καλοί δυτικοί και ο κακός Καντάφης. Λοιπόν, και λέει ότι του έδωσε ένα πακέτο να το πάει στον Οτζαλάν, δεν ξέρω τι είχε, και ένα πακέτο για τον άνθρωπο που μου τα έλεγε. Λέει, δεν το άνοιξε εκείνη τη στιγμή. Όταν έφτασε στη Δαμασκό, το άνοιξα, λέει, μπροστά στον Οτζαλάν και είχε μέσα $200,000 προσωπικό δώρο. Του είπε ο Οτζαλάν, πάρτα και στείλτε στην οικογένειά σου, αφού τα έκανε δώρο. Και είπε, όχι, εγώ θα τα δώσω στον αγώνα. Και τα δώσε στον αγώνα. Εν πάση περιπτώσει, αυτό ήταν ο Καντάφη. Ήταν ο άνθρωπος που κάλεσε τον Ερμπακάν, μόλις ανέβηκε πρωθυπουργός, και τον κατσάδιασε. Γιατί, λέει, συμπεριφέρεστε σαν να είναι ζώα, λέει, οι Κούρδοι και άλλοι λαοί? Γιατί δεν τους συμπεριφέρεστε καλά? Αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν, τώρα εάν είχε κάνει τρομοκρατικές ενέργειες, κάτι θυμάμαι τότε με ένα αεροπλάνο κτλ., εκεί υπάρχει ένα θέμα, εντάξει. Αλλά όταν κάνεις μια ενέργεια πρέπει να δεις και την επόμενη μέρα. Εδώ παρακάτω θα δούμε. Άρα τα βασικά αίτια είναι, η πρώτη παρατήρηση είναι ότι ο Χαφτάρ που έδωσε διαβεβαιώσεις είναι η πρώτη φορά που ξεκινάει από το λιμάνι το Μπρουκ που ανήκει στην Ανατολική Τρίπολη, στην Ανατολική Λιβύη, ξεκίνησε αυτό το... Και το δεύτερο είναι ότι εάν δεν είχαν ανατρέψει τον Καντάφη ή εάν είχαν φροντίσει να πάμε σε μια μετάβαση σε έναν άλλο ηγέτη χωρίς να χαλάσει το κράτος που λέγεται Λιβύη, και τώρα κοιτάξτε τι γίνεται, δολοφονίες, κλοπές και τουρκολιβικά μνημόνια, πάρτε τα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τις βασικές αιτίες της μετανάστευσης. Οι βασικές αιτίες της μετανάστευσης είναι οι εξής. Είναι η υπανάπτυξη. Δηλαδή υπάρχουν χώρες που δεν έχουν πόσιμο νερό, τα παιδιά πεθαίνουν από την πείνα και αυτό το εκμεταλλεύονται κάποιοι, τα κυκλώματα, οι διακινητές, σε συνεργασία με τις ΜΚΟ, θα δούμε παρακάτω, και τους φέρνουν στην Ευρώπη. Η υπανάπτυξη γιατί υπάρχει? Μπορεί να είναι και θέμα παράδοσης. Ένας λαός θέλει να έχει αυτόν τον πολιτισμό και αυτό το σύστημα. Δεν μπορούμε να επιβάλλουμε να κάνουμε κάποιους περισσότερο ευτυχισμένους από ό,τι θέλουν οι ίδιοι να είναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, μπορεί να υπάρχουν, παραλαμβάνω, αντικειμενικές αιτίες. Όμως, παρόλα αυτά, η τηλεόραση, όλα τα μέσα δείχνουν ότι στην Ευρώπη υπάρχουν επιδόματα, υπάρχει καλή ζωή, κοινωνικό κράτος, ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, τα παιδιά σου μπορούν να πάνε σε καλό σχολείο. Αυτά λοιπόν σε μια υπανάπτυκτη χώρα είναι το δέλεαρ μαζί με τους διακινητές να βάλουν τους ανθρώπους στη διαδικασία για να καταλήξουν είτε σε μια χώρα της Ευρώπης όπου κάποιοι άνθρωποι όντως βελτιώνουν τη ζωή τους, κάποιοι όμως καταστρέφονται. Παιδάκια εκπορνεύονται, κοριτσάκια εκπορνεύονται, εντάξει, μιλάμε για μεγάλη δυστυχία. Οι αιτίες της επανάπτυξης μπορεί να είναι η παράδοση, όπως είπα, μπορεί να είναι όμως και η αποικιοκρατία. Δηλαδή, οι χώρες οι αποικιοκρατικές, ξέρετε ποιες είναι, πήγαν σε αυτές τις χώρες, έκλεψαν τον πλούτο τους, το χρυσό, τα διαμάντια τους, έκλεψαν και τους ανθρώπους, σκλαβοπάζαρα, όλα αυτά, και όλο αυτό τώρα θεωρούν ότι πρέπει να τους ξεπληρώσουν το χρέος οι δυτικοί, οι αποικιοκρατικές δυνάμεις. Η Ελλάδα τι φταίει? Εμείς ούτε αποικιοκρατική δύναμη είμαστε, ούτε πόλεμο κάναμε. Ένας άλλος λόγος είναι οι πόλεμοι. Ακούστε, όπου έγινε πόλεμος, εν πάση περιπτώσει να χρησιμοποιήσεις βία, αυτό η ιστορία το νομιμοποιεί όταν έχει στόχο να πετύχεις κάτι καλύτερο. Στη Σομαλία έγινε πόλεμος, καταστροφή. Η χώρα είναι κατεστραμμένη. Στο Ιράκ έγινε πόλεμος, καταστροφή.
Στη Λιβύη έγινε πόλεμος, καταστροφή. Στο Αφγανιστάν έγινε πόλεμος, καταστροφή. Στη Συρία προκάλεσαν πόλεμο με πρωταγωνιστή την Τουρκία, καταστροφή. Στην Ουκρανία πόλεμος, καταστροφή. 6 εκατομμύρια πρόσφυγες νομίζω. Αλλά για εκείνους δεν μιλάει κανείς, γιατί είναι ευπρόσδεκτοι οι Ουκρανοί για άλλους λόγους. Άρα και οι πόλεμοι ευθύνονται, και αυτοί που έκαναν τους πολέμους. Αλλά έπρεπε να υπάρχει ένας μαγικός τρόπος να μεταφέρονται με διακτηνισμό οι άνθρωποι αυτοί, λόγω απεικιοκρατίας και λόγω των πολέμων, να διακτηνίζονται και να πηγαίνουν στις χώρες που προκάλεσαν. Δεν φταίνουν οι άλλες χώρες όμως. Θα δείτε παρακάτω. Τώρα, εντάξει, εμείς οι Έλληνες ειδικά είμαστε ένας λαός που από την αρχαιότητα ψάχναμε για μια καλύτερες συνθήκες. Και έτσι δημιουργήθηκαν οι αποικίες, έτσι. Άρα θα πρέπει να αντιμετωπίζουμε με κατανόηση όταν ένας άνθρωπος θέλει να βελτιώσει τη ζωή του. Από εκεί και μετά όμως, από τότε που ήμασταν έτσι εμείς, ακόμα και στον 20ο αιώνα, τέλη 19ου 20ου αιώνα, που πήγαμε οι πρόσφυγες, οι Έλληνες μετανάστες που πήγαν στην Αμερική, στην Αργεντινή, και αυτοί πήγαν για να βελτιώσουν τη ζωή τους. Όμως ο κόσμος άλλαξε. Τώρα πλέον τα κράτη είναι πιο συγκροτημένα και εδώ, για σταματήστε τώρα, τα κράτη, οι άνθρωποι τα δημιούργησαν, είναι συλλογικότητες που δημιουργήθηκαν επί τη βάση κοινών συμφερόντων. Και τα σύνορα οι άνθρωποι τα δημιούργησαν για να προστατεύσουν τα κοινά τους συμφέροντα. Τώρα δεν μπορούμε να δαιμονοποιούμε τα σύνορα. Προσέξτε γιατί. Ας θεωρήσουμε ότι επικρατεί η άποψη, αφήστε τα σύνορα, δεν υπάρχουν σύνορα, να μπαίνει όποιος θέλει εδώ. Τι είναι πιθανό να συμβεί? Είναι πιθανό να συμβεί το εξής. Εξαιρετικά πιθανό. Με κάποιο τρόπο να παγώσουν τη συμμετοχή της Ελλάδας στη Σέγγεν και όλοι όσοι μπαίνουν στην Ελλάδα να φράξουν τα σύνορα η Σέγγεν και να μένουν στην Ελλάδα. Θα μπουν 1, 2, 3, 4, 5, 6 εκατομμύρια, 7 εκατομμύρια. Και εκεί αυτοί θα μπουν στη λογική, προσχωρώ στη λογική αυτών που λένε αφήστε τα σύνορα ανοιχτά. Τι σημαίνει Ελλάδα, λέει? Χώρος είναι, λέει. Ήμασταν εμείς παλιά, τώρα μπορεί να είναι άλλοι. Το έχει πει καθηγητής πανεπιστημίου αυτός και μάλιστα κολλητός της κυβέρνησης της προχθεσινής του κ. Μητσοτάκη. Τον έχουν υπερπροβάλει. Νομίζω ο κ. Καλίβας το έχει γράψει σε άρθρο τον Νοέμβριο. Αν έρθουν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι εδώ, με βάση την αρχή δεν υπάρχουν σύνορα, ο κάθε άνθρωπος δικαιούται να βελτιώσει τη ζωή του και να μοιραστεί αυτά που έχεις εσύ. Καταρχάς θα καταρρεύσει το κοινωνικό κράτος κτλ. Όμως αυτή η νοοτροπία θα επεκταθεί και να πάνε και στα νησιά της πολυτελείας, στη Μύκονο, στην Κρήτη, στη Ρόδο, έτσι, να μοιραστούν και εκεί. Γιατί να ζήσεις εσύ καλύτερα από έναν άλλον? Να ζουν και αυτοί, να το ισοφαρίζουμε, να το ισοσταθμίσουμε. Το επόμενο βήμα, η λογική αυτή, η επέκταση αυτής της λογικής, και προσέξτε, δεν είναι λαϊκισμός. Είναι ακριβώς αυτό που διαβάζω και μας λένε. Θα πάνε στην Εκάλη. Θα πούν, παιδιά, δεν μπορεί εγώ να πεινάω και εσύ να έχεις ένα σπίτι σε 10 στρέμματα υπερπολιτελές με πόσες τουαλέτες και πισίνες κτλ. Μπαίνουμε και εκεί λοιπόν. Αφού μπούμε και εκεί, μετά θα μπούμε και στα σπίτια. Δεν μπορεί εγώ να μένω στο δρόμο και εσύ να έχεις σπίτι, άνοιξε το σπίτι σου. Δεν οδηγεί πουθενά αυτή η λογική. Μιλάμε για την καταστροφή των κοινωνιών και των κρατών και των εθνών. Άρα, ποια είναι η λύση? Η λύση είναι οι αποικιοκρατικές δυνάμεις, οι ιμπεριαλιστικές δυνάμεις και οι δυνάμεις που κάνουν τους πολέμους να πιεστούν και να πάρουν μέτρα να αναπτυχτούν αυτές οι χώρες από τις οποίες προέρχονται τα μεγάλα κύματα των μεταναστών, να αναπτυχτούν για να περιοριστεί τέλος πάντων το φαινόμενο. Από εκεί και μετά, οι χώρες οι οποίες βοηθούν, δηλαδή είναι η συνεργή των κυκλωμάτων των διακινητών, αντί να παίρνουν λεφτά, να τιμωρηθούν. Δεν μπορεί να πληρώνουμε την Τουρκία επειδή έχει ανοίξει προσέξτε, άνοιξε τα σύνορά της εκεί που τη συμφέρει. Έκανε 700 χιλιόμετρα σύνορα τείχος με τη Συρία, άρα 400 με το Ιράν.
και αφήνει να περνούν στο έδαφος της μόνον αυτοί που εξυπηρετούν το εθνικό της σχέδιο. Δηλαδή πληθυσμοί τους οποίους τους κρατάει ο Ερντογάν με σχέδιο, τους δίνει υπηκότητα, με στόχο να τους εκτουρκήσει για να εξισορροπήσει, επειδή η Τουρκία έχει σημαντικότατο δημογραφικό πρόβλημα. Προσέξτε, δεν μιλώ στον αέρα, έχω τα στοιχεία και τη στατιστική υπηρεσία και από πανεπιστήμια, από μελέτες της Τουρκίας, που λένε ότι όλοι οι άλλοι πλην των Κούρδων έχουν υπογεννητικότητα, σαν την Ελλάδα είναι, μπορεί και χειρότερα σε ορισμένες περιπτώσεις. Μόνο οι Κούρδοι γεννάνε, και αυτοί όχι όλοι αστικοποιημένοι, αυτοί που είναι στην Ανατολή. Λοιπόν, και θέλει να τους κρατήσει, και μάλιστα σε νομούς, εκεί τους περίεργους νομούς που φράσουν την κουρδική πλημμυρίδα. Άρα και τους άλλους σμπρώξουν στην Ελλάδα. Έτσι. Πρέπει λοιπόν οι χώρες οι οποίες δέχονται την πίεση, και αναφέρουμε στην Ευρώπη βασικά, γιατί οι ΗΠΑ είναι μόνο για να ασκούν κριτική, έτσι. Υπεύθυνες για τους πολέμους και να ασκούν κριτική. Στα δικά της σύνορα παίρνουν μέτρα. Στα δικά μας λένε γιατί κάνετε αυτό και γιατί παίρνετε περιοριστικά μέτρα. Βέβαια. Λοιπόν, άρα να καταλήξουμε. Όσοι, προσέξτε, άλλο οικονομικός μετανάστες, άλλο πρόσφυγας. Οι πρόσφυγες, για τους πρόσφυγες πρέπει να βρεθεί τρόπος να πηγαίνουν στα προξενία, να δημιουργήσει η Ευρώπη, θέλετε, να δημιουργήσει μηχανισμό και να δίνεται το άσυλο με ταχύτατες διαδικασίες όσοι πραγματικά αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Αυτό δεν το συζητάμε. Και από εκεί και μετά, όντως, αν είναι ένας πολίτης της Τουρκίας που έκατσε 30 χρόνια φυλακή και τον κυνηγάνε να τον ξαναφυλακίσουν, αυτός δεν μπορεί να πάει σε προξενείο, αυτός πρέπει να περάσει παράνομα τα σύνορα. Και αυτά που λένε πρέπει να υπάρχουν νόμιμες δίωδοι, αυτά είναι παραμύθια. Άμα υπάρχει νόμιμες δίωδοι, θα τον πιάσει ο άλλος από απέναντι. Όποιος πάει σε νόμιμο δίωδο θα τον αρπάζει. Εν πάση περιπτώσει, όσοι βρίσκουν τρόπο και περνάνε στην Ελλάδα, που διώκονται από την Τουρκία, για αυτούς να υπάρχει μία δίκαιη αντιμετώπιση. Λοιπόν, τώρα αυτά είχα να πω για το ναυάγιο. Δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν είναι συγκλονισμένος, πιστεύω. Από εκεί και μετά νομίζω ότι και η Ελλάδα θα πρέπει να βρει έναν τρόπο να τετραγωνίσει τον κύκλο. Δηλαδή τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη με ασφάλεια να τους δέχεται, και όσοι είναι οικονομικοί μετανάστες και θα πρέπει να προσαρμοστεί και η Ελλάδα στην ευρωπαϊκή πολιτική, βλέπω ότι πάνε να κάνουν μία μεταρρύθμιση και προβλέπει ταχύτατη επιστροφή στις πατρίδες τους. Εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα στο βαθμό που μπορεί να το κάνει, να επηρεάσει την ευρωπαϊκή πολιτική, ούτως ώστε το φαινόμενο αυτό να περιοριστεί και ταυτόχρονα να ληφθούν μέτρα να μην ξαναζήσουμε τέτοια τραγικά γεγονότα. Τώρα όσον αφορά διάφορους που πηγαίνουν και κάνουν διάφορα, προσέξτε. Είπαμε δεν ασχολούμαστε με τα εσωτερικά, αλλά προσέξτε το 3% που οδηγείτε το χώρο σας. Το 3% προσέξτε, μην πάει και παρακάτω. Κοιτάξτε που πήγε ένας που έλεγε αυτά που έλεγε. Από εκεί που ήταν, κάτω από το μισό. Μέσα σε χρόνο ρεκόρ, έτσι. Κάτω από το μισό και να δείτε και που θα πάει. Και εσείς εκεί θα πάτε. Προσέξτε. Προσέξτε. Λοιπόν, αυτά είμαστε. Πάμε στο δεύτερο θέμα τώρα. Το δεύτερο θέμα είναι ο ρόλος των μη κυβερνητικών οργανώσεων. Κατά πόσο έχουν ευθύνη στα εγκλήματα. Έτσι. Να δούμε ένα παράδειγμα από την Athens Voice, ένα άρθρο. Χρηματοδοτήσεις που αγγίζουν τις 500.000 ευρώ φέρεται να έλαβε ο εκπρόσωπος διαφόρων μη κυβερνητικών οργανώσεων, όπως το Ελληνικό Παρατήριο Συμφωνιών του Ελσίνκη Παναγιώτης Δημητράς, με αιτιολογία την προάσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων των μεταναστών, αλλά και την υποστήριξη ατόμων που δεν είχαν πρόσβαση στις κρατικές δομές.
Λοιπόν, ωστόσο, η αρχή για το ξέπλυμα βρώμικου χρήματος, μετά από έρευνα, κατέληξε στο συμπέρασμα πως τα χρήματα αυτά διατέθηκαν για διαφορετικούς σκοπούς από εκείνους για τους οποίους εισπράχθηκαν και είχαν εγκριθεί από ευρωπαϊκούς αλλά και άλλους φορείς. Όπως αναφέρει η Real News, πλέον το πόρισμα των ελεγκτών της Αρχής Καταπολέμησης Νομιμοποίησης Εσόδων από εγκληματικές δραστηριότητες βρίσκεται στα χέρια της Εισαγγελέως Πρωτοδικών Ελένης Μιχαλοπούλου. Η εισαγγελική λειτουργός θα διενεργήσει την προκαταρκτική εξέταση με βασικό ύποπτο τέλεσης των κακουργηματικών πράξεων της απιστίας και του ξεπλήματος βρώμικου χρήματος, τον ίδιο τον εκπρόσωπο αυτών των μη κυβερνητικών οργανώσεων, τον κύριο Δημητράδη. Ωστόσο, με εντολή του Προέδρου της Αρχής για το ξέπλυμα και πρώην Αντιεισαγγελέα του Αρείου Πάγου Χαράλαμπου Βουρλιώτη, ήδη έχει διαταχθεί η δέσμευση όλων των περιουσιακών στοιχείων, δηλαδή τραπεζικών λογαριασμών, θηρίδων κλπ, του Παναγιώτη Δημητρά, αλλά και των ΜΚΟ στις οποίες εμφανίζεται ως επικεφαλής. Στο εισαγγελικό μικροσκόπιο, βάσει του πορίσματος, αναμένεται να μπει και η σύζυγός του, καθώς εμφανίζεται ως συνδικαιούχος σε τραπεζικούς λογαριασμούς, στους οποίους, όπως προέκυψε από τον έλεγχο, ενδέχεται να υπάρχει ύποπτο χρήμα. Ο Παναγιώτης Δημητράς αποκαλείται και εθνικός μηνυτής, καθώς έχει υποβάλει σύμφωνα με δήλωσή του περίπου 5.000 μηνύσεις κατά των ελληνικών αρχών, δικαστικών λειτουργών, δημοσιογράφων και άλλων. Ένας από αυτούς είμαι και εγώ, αλλά του την επέστρεψα τη μήνυση, του έκανα και εγώ μήνυση, για ζητήματα που αφορούν το μεταναστευτικό, όπως οι επαναπροωθήσεις. Πώς όμως η αρχή καταπολέμησης της νομιμοποίησης εσόδων από εγκληματικές δραστηριότητες τον έβαλε στο στοχαστρό της? Σύμφωνα με πληροφορίες που δημοσιεύει η Real News, το πρώτο καμπανάκι χτύπησε στην αρχή όταν ήρθε σε γνώση της ότι τα τέλη του περασμένου έτους η εισαγγελία της ΚΟ άσκησε τόσο στον ίδιο, τον κύριο Δημητρά, όσο και σε άλλα μέλη ΜΚΟ, ποινική δίωξη για σύσταση εγκληματικής οργάνωσης και διευκόλυνσης της παρανόμης εισόδου μεταναστών στη χώρα μας. Μία από τις αιτίες λοιπόν. Κατά τις αρχές, μέλος άλλης μη κυβερνητικής οργάνωσης, επικοινωνούσε με τα κυκλώματα των διακινητών, ούτως ώστε να μεταφέρουν με ασφάλεια τους πρόσφυγες και τους μετανάστες στην ελληνική επικράτεια. Στη συνέχεια, το μέλος της άλλης οργάνωσης έδινε στους πρόσφυγες το τηλέφωνο του Παναγιώτη Δημητρά, ο οποίος θα τους βοηθούσε να εξασφαλίσουν μεταξύ άλλων και νομική υποστήριξη, ώστε να μπορέσουν να τύχουν ευνοϊκότερες μεταχείρισης από τη στιγμή που θα βρεθούν στη χώρα μας. Μιλάμε για κανονική εγκληματική οργάνωση. Και να σκεφτούν οι πολιτικοί που πηγαίνουν εδώ και εκεί και λένε μήπως εκ των πραγμάτων τοποθετούν και τους εαυτούς τους στην απόλυξη αυτών των εγκληματικών οργανώσεων. Έτσι ξεκίνησε η έρευνα, από την οποία προέκυψαν ύποπτες διαδρομές χρηματικών ποσών μεταξύ διαφόρων εταιριών και χρήματα που φαίνεται να κατέληγαν σε ατομικούς λογαριασμούς του εκπροσώπου της ΜΚΟ Ελληνικό Παρατηρητήριο Συμφωνιών του Ελσίνκη και της συζύγου του. Στη συνέχεια τα ίχνη αυτών των χρημάτων χάνονταν. Πού πήγαιναν τα χρήματα? Προσέξτε, έχει ενδιαφέρον εδώ. Να σημειωθεί ότι οι επιχορηγήσεις που έπαιρνε ο Δημητράς προέρχονται όχι μόνο από τα παχυλά ευρωπαϊκά κονδύλια που έχουν αποδεσμευτεί για τη διαχείριση του προσφυγικού ζητήματος, αλλά και από το ελληνικό δημόσιο. Μήπως αυτοί που υπέγραφαν για να δώσουν στον κύριο Δημητρά λεφτά, λέω, πραγματικά τώρα μην με πείτε και, αλλά μήπως τελικά από την άλλη πόρτα τα έπαιρναν ή έπαιρναν ένα ποσό? Αλλιώς γιατί να δώσει στον Δημητρά το ελληνικό κράτος που κατηγορείται, μέχρι να καταδικαστεί τελεσίδικα είναι αθώος, αλλά κατηγορείται για σύσταση εγκληματικής συμμορίας. Και δίνανε οι δικοί μας το κράτος λεφτά των Ελλήνων φορολογουμένων. Γιατί? Στην εγκληματική χρηματοδότηση εγκληματικής συμμορίας. Από το τελευταίο σύμφωνα με πληροφορίες, φαίνεται να έχουν επιχορηγηθεί εταιρείες στις οποίες εμπλέκεται ο Δημητράς με ένα ποσό περίπου 170.000 ευρώ από το ελληνικό δημόσιο. Το ποσό αυτό συμπεριλαμβάνεται στα 500.000 ευρώ, των οποίων η διαδρομή θα ανοιχθεί από τη δικαιοσύνη. Επαναλαμβάνουμε, αθώος μέχρι να απολυθεί ότι είναι ένοχος, αλλά
Το γεγονός το οποίο αναφέρομαι είναι ότι είναι κατηγορούμενος για σύσταση συμμορίας εγκληματικής οργάνωσης. Λοιπόν, αυτά με τις ΜΚΟ. Εντάξει. Έχουν, όσο δε για τους πολιτικούς που ρίχνουν ευθύνες στο ελληνικό κράτος, εγώ δεν ξέρω, ας τα βρει ο εισαγγελέας, αλλά το ελληνικό κράτος ξεκινάει ένα καράβι από τη Λιβύη, έχει προορισμό την Ιταλία, πηγαίνει το λιμενικό, λέει να σας σώσω, λέει όχι. Από ό,τι άκουσα τους ναυάρχους του λιμενικού, λέει είναι παράνομο να πας κάποιον να τον σώσει με το ζόρι. Εν πάση περιπτώσει, αν έχουν ευθύνες επιχειρησιακές θα τις δούμε, αλλά δεν μπορεί να έχεις 50 διαμερίσματα, να τα νοικιάζεις σε ΜΚΟ και σε μετανάστες και να βγαίνεις να κατηγορείς και την Ελλάδα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εκεί, γι' αυτό σας είπα που πάτε. Έτσι. Αν δεν σε συμμαζέψει κανένας, ενώ από το δικό σας κόμμα. Πού οδηγείτε το κόμμα σας. Πάμε. Γνωστές οι περιπέτειες του Τραμπ, οι δικαστικές περιπέτειες που τον οδήγησαν μετά την τελευταία δίωξή του 7 εκατομμύρια δολάρια οι υποστηρικτές του για την καμπάνια του. Καταρχάς ήμουν μια φορά στην Βοστόνη όταν σπούδαζε εκεί ο Σταύρος, μου λένε οι πόντιοι εκεί πέρα, πάμε λέει σε ένα fundraising. Τι είναι ρε παιδιά το fundraising? Λέει ένας που είναι τοπικός βουλευτής ήταν, ο οποίος λέει είναι κοντά μας στους συλλόγους, στους Έλληνες, στον ελληνισμό, στη γενοκτονία κτλ. Ελληνικής καταγωγής, κάνει μια βραδιά, του διοργανώνουμε εμείς για να τον βοηθήσουμε, λέει, την προεκλογική του εκστρατεία. Όντως πήγα κι εγώ σε ένα ξενοδοχείο εκεί, τα γνωστά, ομιλίες και τέτοια, και στο τέλος άρχισε ο κόσμος να δίνει λεφτά, δημοσίως. 100 δολάρια, 200 δολάρια, 50 δολάρια, δηλωμένα όλα, και την άλλη μέρα στο διαδίκτυο. Μάζεψε ο άνθρωπος, ξέρω, 15-20 δολάρια. Τώρα βλέπουμε εδώ όλα δηλωμένα. Και από ό,τι ξέρω, δεν είμαι σίγουρος, ότι δεν υπάρχει επιχορήγηση εκεί. Ό,τι δίνει ο κόσμος. Εδώ γιατί να δίνουμε εμείς επιχορήγηση στα κόμματα. Και όχι μόνο επιχορήγηση, είναι χρεωμένα και με σχεδόν 1 δις. 400 το ένα, 400 το άλλο. Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Γιατί θα πληρώνουμε εμείς τα κομματόσκυλα, άμα θέλουν να σου πληρώνουν οι πελάτες τους, τα μέλη τους. Γιατί δεν εφαρμόζουν αυτό το σύστημα. Εκατομμυριάκια από τους Έλληνες φορολογούμενους για να ακούμε αυτές τις αθλιότητες που ακούμε στην τηλεόραση, από τον κάθε άσχετο, και να κατηγορούν την ίδια την Ελλάδα. Τους πληρώνουμε για να κατηγορούν την ίδια την Ελλάδα. Εφαρμόστε αυτό που κάνουν στην Αμερική. Η εκστρατεία του Ρεπουμπλικάνου πρώην Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ ανακοίνωσε την Τετάρτη ότι ο υποψήφιος για την Προεδρία των ΗΠΑ συγκέντρωσε δωρεές σχεδόν 7 εκατομμυρίων δολαρίων, αφότου έγινε γνωστό πως του απαγγέλθηκαν κατηγορίες από Ομοσπονδιακό Δικαστήριο για παράνομη κατοχή διαβαθμισμένων κρατικών εγγράφων. Όπως φαίνεται, το μήνυμα του πρώην Προέδρου των ΗΠΑ στους πολίτες ότι υφίσταται πολιτικό διωγμό είχε εμφανώς απήχηση στους σκληροπυρηνικούς οπαδούς του. Ο πρόεδρος Τραμπ εξασφάλισε πάνω από 6,6 εκατομμύρια δολάρια, αφότου ο ανισόρροπος Τζακ Σμιθ ανακοίνωσε τον πολιτικό διωγμό. Σε εισαγωγικά αυτό, όπως το είπε, ανέφερε η ομάδα του υποψηφίου σε μήνυμα που έστειλε μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου στους υποστηρικτές του Τραμπ χθες, χρησιμοποιώντας τον χαρακτηρισμό που εξακόντησε ο ίδιος ο Μεγιστάνας εναντίον του ειδικού εισαγγελέα που έχει αναλάβει την έρευνα για την υπόθεση. Τα 4,5 εκατομμύρια δολάρια συγκεντρώθηκαν από δωρεές που έγιναν μέσω διαδικτύου και άλλα 2,1 εκατομμύρια σε εκδήλωση που διοργανώθηκε προχθές Τρίτη στο Bentmister Club, ιδιόκτητη έκταση σε γήπεδο γκολφ που ανήκει στον κύριο Τραμπ στο Νιου Τζέρσι. Εκπρόσωπος του κύριου Τραμπ, που είναι ο επικρατέστερος υποψήφιος για το χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων ώστε να είναι υποψήφιος της παράταξης για την Προεδρία το 2024, διευκρίνησε στο πρακτορείο Reuters αργότερα πως ξεπεράστηκε το όριο των 7 εκατομμυρίων δολαρίων. Ο Τραμπ δήλωσε αθώος
για τις 37 κατηγορίες που του απαγγέλθηκαν. Είπε, εγώ είχα δικαίωμα να έχω αυτά τα έγγραφα, θα δούμε. Δεν καταδιώκουν εμένα, καταδιώκουν εσένα, ανέφερε ο Ντόναλντ Τραμπ με την τελευταία λέξη γραμμένη με κεφαλαία γράμματα σε ένα από τα πολλά μηνύματά του στους υποστηρικτές του με σκοπό τη συγκέντρωση κεφαλαίων χθες. Καλά, αυτά είναι μηνύματα τώρα, μην πω τι. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι το μήνυμα είχε αποτέλεσμα. Η συντριπτική πλειοψηφία των υποστηρικτών των Ρεπουμπλικάνων, το 81%, πιστεύει ότι η απαγγελία των κατηγοριών έχει πολιτικά κίνητρα, σύμφωνα με δημοσκόπηση του Ινστιτούτου Ipsos, που διενεργήθηκε για λογαριασμό του Reuters και ολοκληρώθηκε προχτές Δευτέρα. Ο Τραμπ είχε επίσης δει τα κεφάλαια που δωρίζουν πολίτες στην εκστρατεία του να αυξάνονται, αφού του απαγγέλθηκαν κατηγορίες για την υπόθεση της πορνοστάρ, και από εκεί μάζεψε άλλα 7 εκατομμύρια. Λοιπόν, όσον αφορά τη διαφορά με τον Ντεσάντης, η διαφορά των κυρίων Τραμπ και Ντεσάντης ξεπερνά τις 20 εκατοστιαίες μονάδες. 43% Τραμπ, 22% Ντεσάντης, κατά την ίδια δημοσκόπηση του Ipsos για το Reuters. Αυτά από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Το 62% των Αμερικανών ψηφοφόρων συνολικά πιστεύει στη νίκη του Τραμπ επί του Biden το 2024. Ο Ντόναλντ Τραμπ είναι ο καλύτερος προεδρικός υποψήφιος γιατί έχει τις περισσότερες πιθανότητες να νικήσει τον σημερινό πρόεδρο Τζο Μπάιντεν στις επερχόμενες εκλογές του 2024, ανακοίνωσε το αμερικανικό τηλεοπτικό κανάλι CBS, αναφερόμενο στα αποτελέσματα της τελευταίας έρευνας της ερευνητικής εταιρείας YouGov. Τόνισε, σχολιάζοντας τα αποτελέσματα της έρευνας, ότι ο Τραμπ είναι ο κύριος υποψήφιος για την προεδρική υποψηφιότητα των Ρεπουμπλικανών, όχι μόνο επειδή τους αρέσει αυτό που έκανε ως αρχηγός κράτος, αλλά και επειδή πιστεύουν ότι μπορεί να κερδίσει. Λοιπόν, 62% λέει ότι θα κερδίσει τον Biden, ένα άλλο 50% των ερωτηθέντων πιστεύει ότι η κυβερνήτης της Φλόρινα, Ρον Ντεσάντις, μπορεί να κερδίσει και το 20% επισημαίνει ότι ο γερουσιαστής της Νότιας Καρολίνας, Τιμ Σκοτ, μπορεί να ξεπεράσει τον Biden. Αυτή είναι ερώτηση για τους άλλους. Τώρα, έχουμε διαπραγματεύσεις. Το Ισραήλ φοβάται ότι η Αμερική κάνει μυστικές διαπραγματεύσεις με το Ιράν και εκεί έχουμε διάφορα θέματα. Επίσης, πάλι σε σχέση με τις ΗΠΑ, ο Σεργέη Ριαμπκόφ, αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας, αναφέρομαι τώρα στα αντίπαλα μέτωπα των ΗΠΑ, λέει ότι οι 20 χώρες θέλουν να ενταχθούν στους BRICS, που αυτό είναι ένα θέμα σοβαρό, χωρίζεται ο κόσμος σε φιλοδυτικές και αντιδυτικές, φιλορωσικές, φιλοκινηζικές. Επίσης, οι ΗΠΑ έκαναν μυστικές συμφωνίες με την Παπούα Νέα Γουινέα. Είναι εκείνο το μεγάλο νησί, το δυτικό ανήκει στην Ινδονησία, το υπόλοιπο είναι ξεχωριστό κράτος. Το δυτικό ήταν Ολλανδική απικία, το ανατολικό ήταν Αγγλική, το αγγλικό έγινε Παπούα Νέα Γουινέα, υπέγραψε συμφωνία η Αμερική, είναι ένα κράτος τριπλάσια σε έκταση από την Ελλάδα, βόρεια από την Αυστραλία, με 10 εκατομμύρια πληθυσμό, φτωχό κράτος είναι, αλλά εκεί έκανε συμφωνία για να μπορούν να σταθμεύουν αμερικανικά πλοία και αεροπλάνα, μεγάλο θέμα, γιατί κάπου εκεί δίπλα στα νησιά Σολομόντα έκανε μια αντίστοιχη συμφωνία η Κίνα, δεν ξέρω αν ισχύει ακόμα, γιατί επίσης είχαμε και την Ινδία να δραστηριοποιείται στον Ινδικό ωκεανό με 2 αεροπλανοφόρα, δείχνει ότι κάνει μια προσπάθεια προβολής ισχύως, είναι μια μεγάλη υποήπειρος, δεν είναι κράτος, είναι υποήπειρος. Πιστεύω ότι η Ελλάδα και η Κύπρος θα έπρεπε να δώσουν ιδιαίτερη βαρύτητα στις σχέσεις με αυτήν την τεράστια χώρα, η οποία όσοι έχουν έρθει στο βιβλιοπωλείο Ινδί είναι πιο φιλέλληνες, δεν έχω δει στον κόσμο. Αυτοί είναι οι πιο φιλέλληνες. Έρχονται μορφωμένοι, ενδιαφέρονται για τον ελληνικό πολιτισμό, τρέφουν σεβασμό και αγάπη για τους Έλληνες και για την Ελλάδα και εκτός αυτού ταυτίζονται και τα συμφέροντά μας. Τα έχουμε πει ξανά, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι μεγάλο θέμα
είναι αυτά τα λογισμικά που μπαίνουν στα τηλέφωνα ή οπουδήποτε αλλού. Ξέρουμε ότι από τότε που έχει αναπτυχθεί η ψηφιακή τεχνολογία, η ασφάλεια των πληροφοριών και γενικώς η εθνική ασφάλεια είναι σε κίνδυνο κάθε χώρας. Βλέπουμε ότι ξυλώνουν οτιδήποτε είναι κινέζικο, κάμερες, συστήματα παρακολούθησης, τα ξυλώνουν όλες οι δυτικές χώρες, TikTok, κάποια τηλέφωνα, 5G, γιατί θεωρούν ότι συνιστούν πρόβλημα εθνικής ασφάλειας. Προσέξτε τι έγινε τώρα. Έγινε μια έρευνα από το Βέλγιο, από την αρμόδια υπηρεσία, θα δούμε παρακάτω, και αποκαλύφθηκε ότι ένας μεγάλος αριθμός, δεν έχει αποκαλυφθεί πόσοι ακριβώς, αστυνομικών, αξιωματικών της αστυνομίας, των υπηρεσιών πληροφοριών και δικαστικών, και ο ανακριτής που κάνει το Qatar Gate βρέθηκε στα τηλέφωνά τους λογισμικό κατασκοπίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πας στην τουαλέτα, αν έχεις το κινητό μαζί, σε καταγράφει, βίντεο εννοώ. Άμα έχεις το τηλέφωνο στην κρεβατοκάμαρα και πας να κάνεις τίποτα εκεί, εννοώ σεξουαλικού περιεχομένου, τα καταγράφει. Αν φαίνεται η κάμερα, τα γράφει κιόλας, αλλιώς ακούς τον ήχο. Καταγράφει που πας, τι κάνεις, τι λες, τα πάντα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό ζήτημα, έτσι. Και στην Ελλάδα νομίζω, παρότι ταλαιπωρηθήκαμε εδώ με τις υποκλοπές, εγώ νομίζω ότι δεν έχει αναπτυχθεί το ζήτημα της ασφάλειας των επικοινωνιών, ιδιαίτερα στα κινητά τηλέφωνα και ό,τι άλλο. Δεν είναι μόνο τα κινητά τηλέφωνα. Για την τηλεόραση μπορούν να σε καταγράψουν. Τα πάντα, οτιδήποτε ηλεκτρονικό. Μεγάλη προσοχή, και άντε να είναι προσωπικό, πάει στο διάολο. Άμα είναι άνθρωπος ο οποίος χειρίζεται θέματα εθνικής ασφάλειας, εθνικής άμυνας, τι γίνεται εκεί πέρα? Και αρχίζουν οι εκβιασμοί. Λοιπόν, θετικά σε κατασκοπευτικό λογισμικό εντοπίστηκαν τα τηλέφωνα μελών της βελγικής αστυνομίας και δικαστών της χώρας. Όπως αναφέρει η γαλλόφωνη εφημερίδα Le Soir, η βελγική αστυνομία και οι δικαστές ενημερώθηκαν ότι το τηλέφωνό τους έδειξε ίχνη spyware. Ανάμεσα στους δικαστές, των οποίων τα κινητά έφεραν κατασκοπευτικό λογισμικό, είναι και ο δικαστής που έχει αναλάβει την υπόθεση δολιοφθοράς στο Ευρωκοινοβούλιο Qatar Gate, Μισελ Κλέζ, αυτός που έχει και τη δικιά μας, την κυρία Καηλή, πώς τη λένε. Έπειτα από υποψίες για κατασκοπία, πολλές συσκευές ανατέθηκαν σε ομοσπονδιακούς αστυνομικούς της μονάδας εγκλήματος υπολογιστών, οι οποίοι ειδικεύονται σε περίπλοκες μορφές εγκλήματος στον κυβερνοχώρο. Τα τηλέφωνα εισαγγελέων, δικαστών ανακριτών, αστυνομικών, ακόμα και του προσωπικού του δικαστικού συστήματος έχουν υποβληθεί σε εκτενή επανειλημμένη ανάλυση. Εδώ έχει γίνει. Γιατί δεν το κάνετε? Σε ορισμένες περιπτώσεις, οι αναλύσεις υποδηλώνουν μόλυνση των τηλεφώνων από spyware, σύμφωνα με τα στοιχεία που μεταδίδονται στους ενδιαφερομένους. Η συσκευή του ανακριτή Μισελ Κλέζ είναι ένα από τα τηλέφωνα που βρέθηκαν θετικά. Μετέδωσε επίσης το τηλεοπτικό δίκτυο RTBF, το οποίο έχει διασταυρώσει αυτές τις πληροφορίες με πολλές πηγές τους τελευταίους μήνες. Το RTBF διευκρινίζει ότι δεν γνωρίζει τον ακριβή αριθμό των τηλεφωνικών τερματικών που έχουν μολυνθεί. Προς το παρόν, η Ομοσπονδιακή Αστυνομία δεν επιθυμεί να σχολιάσει το θέμα, δεδομένης της ευαισθησίας του φακέλου, και παραπέμπει στην Ομοσπονδιακή Εισαγγελία για όποιον θέλει περισσότερες πληροφορίες, η οποία φυσικά η Εισαγγελία αρνήθηκε να σχολιάσει. Το θέμα είναι σως και για την Ελλάδα. Οι αρμόδιες υπηρεσίες πιστεύω ότι πρέπει. Λοιπόν, πολύ γρήγορα, γιατί είμαστε... Πάμε. Έπειτα από διαβουλεύσεις μηνών, κορυφαίοι υπουργοί της γερμανικής κυβέρνησης παρουσίασαν χθες Τετάρτη, σε συνέντευξη τύπου στο Βερολίνο, τη νέα εθνική στρατηγική ασφάλειας της Γερμανίας. Στην παρουσίαση συμμετείχαν, εκτός από τον Όλαφ Σόλτς, τον καγκελάριο, η Υπουργός Εξωτερικών η Αναλένα Μπέρμποκ, ο Υπουργός Οικονομικών Κρίστιαν Λίντνερ, ο Υπουργός Άμυνας Μπόρις Πιστόριος και η Υπουργός Εσωτερικών Νάνσι Φέζερ. Ο Σόλτς επεσήμανε ότι από τότε που η κυβέρνησή του συμφώνησε να οικοδομήσει μια στρατηγική, η αρχιτεκτονική της ασφάλειας της Ευρώπης έχει αλλάξει ριζικά. Ανέφερε ότι η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, ο συνεχιζόμενος πόλεμος και η καταστροφή κρίσιμων υποδομών όπως ο αγωγός Nord Stream
έδωσαν νέα όθηση για την προώθηση αυτού του σχεδίου για την στρατηγική εθνικής ασφάλειας. Τονίζω όλα τα γεγονότα για να καταστήσω σαφές πόσο έντονα έχει αλλάξει το περιβάλλον ασφάλειας για τη Γερμανία τον τελευταίο 1,5 χρόνο, δήλωσε. Παρόλες τις αλλαγές, παραμένει το βασικό καθήκον ενός κράτους να φροντίζει για την ασφάλεια των πολιτών του, πρόσθεσε ο καγκελάριος. Ο Σόλτς επισήμανε ότι, ενώ τα προηγούμενα σχέδια επικεντρώνονταν στην άμυνα, η νέα στρατηγική δίνει έμφαση στην εξωτερική πολιτική και τις διακρατικές συμφωνίες. Παρότι η Γερμανία έχει στο παρελθόν επίσημα κείμενα που περιέγραφαν το δόγμα ασφαλείας, δεν είχε ποτέ μια ειδική ολοκληρωμένη στρατηγική. Ο καγκελάριος υπογράμμισε τη συμφωνία του ασφαλούς και μόνιμου εφοδιασμού της Γερμανίας με πρώτες ύλες. Βέβαια, δεν είναι μόνο που παίρνουν τα όπλα και φυλάω τα σύνορα. Από την πλευρά της, η Υπουργός Αναλένα Μπέρμποκ συμφώνησε ότι είναι σαφές πως χρειάζεται μεγαλύτερη έμφαση στην ασφάλεια μετά την εισβολή της Ρωσίας. Όλοι μας έπρεπε να μάθουμε με τον κτηνώδη επιθετικό πόλεμο της Ρωσίας κατά της Ουκρανίας ότι η ελευθερία και η ειρήνη δεν πέφτουν από τον ουρανό, είπε η Αναλένα. Ο Υπουργός Οικονομικών Κρίστιαν Λίντνερ δήλωσε ότι η Γερμανία στοχεύει να πετύχει το στόχο της για αμυντικές δαπάνες 2% το επόμενο έτος. Ωστόσο, είπε ότι ο στόχος μπορεί να επιτευχθεί μόνο με ειδικά κονδύλια. Διαφορετικά θα χρειαστούν μαζικές εξοικονομήσεις ή αυξήσεις φόρων. Τι να πει η ταλέπορη Ελλάδα που επί 40-50 χρόνια με έναν σύμμαχο που τον ανέχεται το ΝΑΤΟ και μας απειλεί, που έχουμε πραγματικά υποδικεύσει το μέλλον μας με 2,5% και 3% όταν οι άλλες χώρες έχουν 0,5%. Για βάλτε το αυτό επί 50 χρόνια πόσα λεφτά είναι. Με τη χάραξη μιας συνολικής στρατηγικής ασφάλειας συμφωνεί και το αντιπολιτευτικό κόμμα της Χριστιανοκοινωνικής Ένωσης Βαβαρίας, το JSU. Εκεί η αντιπολίτευση συμφωνεί με την κυβέρνηση. Δεν είναι όπως εδώ, αλλού πάει ο ένας, αλλού πάει ο άλλος στα εθνικά θέματα. Σας θυμίζω τι έγινε με το Θρακικό. Ο βουλευτής του κόμματος και αντιπρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Γερμανικής Βουλής, Τόμας Έρντλ, δήλωσε: αν λάβουμε υπόψη τις υβριδικές απειλές, την εφοδιαστική αλυσίδα, ακόμα και τις εξαρτήσεις στα φάρμακα, τότε διαπιστώνουμε την ανάγκη μιας συνολικής προσέγγισης του θέματος, αλλά και της αναζήτησης απαντήσεων. Σύμφωνα με το Reuters υπήρχαν κάποιες αντιπαλότητες μέσα, τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι η Γερμανία, παρότι δουλεύει χρόνια για να αποκτήσει Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, υπάρχει κόντρα μεταξύ του Υπουργείου Εξωτερικών και της Καγκελαρίας και ποιος θα έχει τον πρώτο λόγο δηλαδή, και δεν έχει ακόμα δεν έχουν τελεσφορήσει οι προσπάθειες. Σύμφωνα με άλλα δημοσιεύματα, το Βερολίνο στην εθνική στρατηγική, η Ρωσία είναι η μεγαλύτερη απειλή για την παγκόσμια τάξη στην Ευρώπη. Η Γερμανία θεωρεί τη ρωσική ειδική επιχείρηση στην Ουκρανία κατάφορη παραβίαση του χάρτη του ΟΗΕ και του κοινού Ευρωπαϊκού Συστήματος Ασφάλειας. Παρόλα αυτά, η στρατηγική της Γερμανίας τονίζει ότι ούτε η Γερμανία ούτε το ΝΑΤΟ επιδιώκουν αντιπαράθεση με τη Ρωσία. Το γραμμίζει. Και όσον αφορά την Κίνα, η Κίνα λέει ενεργεί ενάντια στα συμφέροντα και τις αξίες της Γερμανίας, αλλά είναι εταίρος της Γερμανίας. Πώς γίνεται και το ένα και το άλλο, μπράβο ρε παιδιά, πώς τα καταφέρετε και τα γεφυρώνετε έτσι. Λοιπόν, πάμε. Αντεπίθεση. Ρωσικά νυχτερινά πλήγματα με πυράβλους Cruise Calibre στην Οδυσσό, το Χάρκοβο και το Κραματόρσκ. Είχαμε ζημιές, ειδικά για την Οδυσσό, λέει, χτύπησαν μια αποθήκη που είχε τα μη επανδρομένα τα σκάφη και αποθήκες με πυρομαχικά και οπλικά συστήματα. Οι ρωσικές δυνάμεις κατάφεραν να αποκρούσουν σημαντικές επιθέσεις των Ουκρανών, λέει Ρώσος αξιωματούχος. Για την προσπάθεια του Ουκρανικού στρατού να αντεπιτεθεί και να σπάσει τις γραμμές άμυνας των Ρώσων στην περιοχή του Μπαχμούτ, έκανε λόγο ο Ιγκόρ Κιμακόφσκι, σύμβολος του κυβερνήτη της Λαϊκής Δημοκρατίας του Ντονέτσκ, όπως αυτό αποκαλείται η τοπική αρχή. Οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις πραγματοποίησαν μια σοβαρή αλλά ανεπιτυχή προσπάθεια να περάσουν στην περιοχή του Μπαχμούτ. Ο εχθρός βρισκόταν σε σοβαρή αποστολή. Προσπάθησε να διαρρήξει το μέτωπο, αλλά απέτυχε. Λοιπόν, ο Ποντόλιακ, σύμβουλος και επικεφαλής του γραφείου του Ζελένσκι, είπε ότι
η ουκρανική αντεπίθεση δεν έχει ξεκινήσει ακόμη και ότι αυτά που γίνονται είναι δοκιμές. Θα σταθούμε στο πλευρό της Ουκρανίας για μεγάλο χρονικό διάστημα, είπε ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας Lloyd Austin, τώρα που είναι η σύνοδος των Υπουργών Άμυνας του ΝΑΤΟ, και λέει: πρόκειται για μαραθώνιο και όχι για σπριν. Ό,τι και να γίνει, εμείς θα είμαστε κοντά για αρκετό χρόνο και εκτός από τα 2,1 δις, ένα 325 εκατομμύρια δολάρια τώρα, χθες εγκρίθηκε στρατιωτική βοήθεια. Στόλτεμπεργκ: δεν ξέρουμε αν η αντεπίθεση της Ουκρανίας θα είναι σημείο καμπής για τον πόλεμο. Βλέπουμε ότι αρχίζει και αλλάζει και αυτός, ενώ όλοι λέγανε ότι είναι σημείο καμπής, τώρα λέει δεν ξέρουμε αν είναι, θα δούμε. Ωστόσο δήλωσε ότι είναι οι πρώτες μέρες της αντεπίθεσης της Ουκρανίας. Δεν ξέρουμε αν αυτό θα είναι ένα σημείο καμπής στον πόλεμο. Δεν ξέρουμε, λέει, δεν ξέρουμε γιατί δεν ξέρει το αποτέλεσμα. Αν γίνει διάρρηξη και φτάσουν στον Μπερντιάνσκ, τότε θα είναι. Λοιπόν, η Ουκρανία ανέκτησε και έθεσε από τον έλεγχό της περισσότερα από 100 τετραγωνικά χιλιόμετρα εδάφους της κατά τη διάρκεια της αντεπίθεσής της κατά του ρωσικού στρατού, δήλωσε σήμερα ανώτερος στρατιωτικός διοικητής του Ουκρανικού στρατού. Είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε να πολεμούμε για να περιθερώσουμε τα εδάφη μας με τα γυμνά μας χέρια, δήλωσε ο ταξίαρχος Ολεξίη Χρόμοφ σε ενημέρωση των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Ο ίδιος επιβεβαίωσε ότι στις πρώτες φάσεις της επίθεσης, την οποία όπως είπε η Ουκρανία άρχισε την περασμένη εβδομάδα, 7 οικισμοί απελευθερώθηκαν στην ανατολική περιοχή του Ντονέτσκ και στην νότια περιοχή της Ζαπορίζια. Ο στρατός προέλασε κατά 7 χιλιόμετρα κοντά στο χωριό Μάλατο-Κμάτσκα στην περιοχή της Ζαπορίζια και άλλα 7 χιλιόμετρα κοντά στο χωριό νότια της Βέλικα Νοβοσίλκα στην περιοχή του Ντονέτσκ, ανέφεραν αξιωματούχοι του Ουκρανικού στρατού. Το Reuters δεν είναι σε θέση να επαληθεύσει την κατάσταση που επικρατεί στο πεδίο της μάχης. Η Ρωσία, η οποία άρχισε την ευρεία κλίμακα εισβολής στην Ουκρανία το Φεβρουάριο του 2022, δεν έχει επίσημα παραδεχθεί τις προελάσεις του Ουκρανικού στρατού Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Ο Πούτιν λέει ότι ενώ η Υφυπουργός Άμυνας της Ουκρανίας Χάνα Μαλιάρ δήλωσε ότι οι ουκρανικές ενέργειες σημειώνουν μερική επιτυχία και ότι οι Ρώσοι είχαν πολύ περισσότερες απώλειες από ότι οι Ουκρανοί, δίνει και κάποια ποσοστά, το ανάποδο λέει ο Πούτιν, λέει 10-1 ήταν οι απώλειες των Ουκρανών σε σχέση με τις δικές μας. Δηλαδή οι δικές μας είχαν αυτό. Αυτά είναι νούμερα τώρα που δίνω για να ξέρω εγώ. Λοιπόν, ο Πούτιν έκανε μια περίεργη δήλωση και είπε: οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν θέλουν έναν τρίτο πόλεμο, αν και η Ουάσιγκτον δίνει την εντύπωση ότι δεν ανησυχεί για την κλιμάκωση. Μιλάει για τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Λέει, το πιο σημαντικό σχόλιο, μιλούσε στους bloggers και στους στρατιωτικούς ανταποκριτές, ο Πούτιν. Το πιο ενιγματικό σχόλιο του αφορούσε το Κίεβο, το οποίο οι ρωσικές δυνάμεις προσπάθησαν και επέτυχαν να καταλάβουν στην αρχή της εισβολής. Θα πρέπει να επιστρέψουμε εκεί ή όχι? Σας κάνω μια ρητορική ερώτηση, είπε ο Πούτιν σε 18 Ρώσους πολεμικούς ανταποκριτές και bloggers στο Κρεμλίνο, για να σημειώσει ο ίδιος. Μόνο εγώ ο ίδιος μπορώ να απαντήσω σε αυτό, αν θα επιστρέψουν στο Κίεβο δηλαδή. Τα σχόλιά του για το Κίεβο, κατά τη διάρκεια πολύωρων απαντήσεων σε ερωτήσεις, προβλήθηκαν στη ρωσική κρατική τηλεόραση. Είπε ο Πούτιν ότι εμείς δεν θα κάνουμε επιστράτευση, αν και υπάρχουν εισηγήσεις επισήμων που λένε ότι η Ρωσία θέλει επιπλέον 1 ή και 2 εκατομμύρια επιπλέον στρατό, ένστολους. Είπε ότι η ουκρανική αντεπίθεση δεν είναι επιτυχής και είπε ότι υπάρχουν προβλήματα σε όπλα υψηλής ακριβίας. Ο Πούτιν το είπε αυτό. Επίσης η Ρωσία είναι σε μια αναζήτηση νέας στρατηγικής, ιδιαίτερα μετά την προσβολή εδάφους ρωσικού από ουκρανικές ή άλλες ομάδες που είναι άγνωστες ταυτότητας. Και αναφέρεται κυρίως στον Μπελγκορόντ και είπε ότι θα έπρεπε να είχαμε προετοιμαστεί καλύτερα και προανήγγειλε μέτρα θωράκισης των συνόρων. Εάν αποδειχθεί ότι αυτά τα μέτρα δεν είναι αρκετά, συνέχισε ο Ρώσος πρόεδρος, θα πρέπει να σκεφτούμε τη δημιουργία μιας υγειονομικής, την ονομάζουμε, δεν κατάλαβα τι υγειονομικής, δεν βάλεις δηλαδή νοσοκομεία, αποστρατικοποιημένης εννοεί ζώνης εντός της Ουκρανικής επικράτειας, εξειδικεύοντας τα περί ζώνης υγειονομικής ή αποστρατικοποιημένης. Ο Μετβέντεφ, αντιπρόεδρος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας, δήλωσε ότι η ζώνη αυτή
για την οποία μίλησε ο Ρώσος πρόεδρος, είναι πιθανό να φτάσει μέχρι τα περίγωρα της Λβίβ, δηλαδή κοντά σε σύνορα με την Πολωνία, καθώς από εκεί περνάει ο δυτικός εξοπλισμός που παράγεται στην Ουκρανία. Επίσης έκανε αναφορά ο Λουκασένκο στα πυρηνικά όπλα που ήδη εγκαθίστανται, λέει, στο έδαφος της Λευκορωσίας, και είπε είναι 3 φορές ισχυρότερα από εκείνα που χρησιμοποιήθηκαν στη Χιροσίμα και στο Ναγκασάκι. Η εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών, η Ζαχάροβα, είπε ότι μόνο για αμυντικούς σκοπούς. Τώρα, άμα αρχίζουν και μιλάμε για πυρηνικά. Ο Ζελένσκι είπε ότι πρέπει να μπει στο ΝΑΤΟ η Ουκρανία για να σπάσει ο τζαμπουκάς της Ρωσίας, που θεωρεί ότι το ΝΑΤΟ φοβάται να τη βάλει στη Ρωσία. Πρέπει να σπάσουμε αυτό το φόβο, είπε. Έχουμε και άλλες δηλώσεις. Δεν θα βάλουν την Ουκρανία, θα της δώσουν κάποιες εγγυήσεις, αλλά θα της δώσουν εγγυήσεις, αλλά θα κάνουν ένα πρόγραμμα ούτως ώστε ο Ουκρανικός στρατός να οργανωθεί και να εξοπλιστεί κατά τα πρότυπα του ΝΑΤΟ, χωρίς να έχει μπει στο ΝΑΤΟ. Και μετά θα είναι πιο εύκολη η είσοδός του. Η εισαγωγή στρατευμάτων του ΝΑΤΟ στο έδαφος της Ουκρανίας είναι αδύνατη. Αυτό δεν είναι και δεν θα είναι στα σχέδια της συμμαχίας, δήλωσε ο Χερβέ Μπλεζάν, αρχηγός του στρατιωτικού επιτελείου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διοικητής της αποστολής εκπαίδευσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τον Ουκρανικό στρατό. Αυτό αποκλείεται. Η αποστολή χερσαίων δυνάμεων στην Ουκρανία σημαίνει ότι γίνεσαι μέρος στη σύγκρουση και ότι είσαι σε πόλεμο με τη Ρωσία. Κανείς δεν το θέλει αυτό, ούτε το ΝΑΤΟ, ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο πρεσβευτής της Ουκρανίας στην Αυστραλία, Βασίλη Μυροσνίτσενκο, δήλωσε στο The War Zone ότι βρίσκεται η Ουκρανία και ο ίδιος σε συζητήσεις με την κυβέρνηση της Αυστραλίας για τα αεροσκάφη FA-18, τα οποία διαθέτει η Αυστραλία, για να τα προμηθεύσει, να τα δώσει η Αυστραλία στην Ουκρανία, τα F-18 δηλαδή. Τώρα, ο Πούτιν θα δεχθεί αντιπροσωπεία 7 αφρικανικών χωρών στην Αγία Πετρούπολη μεθαύριο Σάββατο για να συζητήσουν την πρωτοβουλία για ειρηνική διευθέτηση στην Ουκρανία, δήλωσε ο βοηθός του Προέδρου της Ρωσίας, Ουσάκοφ. Πριν από αυτό, αύριο στις 16 Ιουνίου, η Αφρικανική Αντιπροσωπεία θα έχει συνομιλίες με την ηγεσία της Ουκρανίας στο Κίεβο. Στην Αφρικανική Αντιπροσωπεία θα συμμετέχουν οι πρόεδροι της Νότιας Αφρικής, της Ζάμπια, της Σενεγάλης, της Ουγκάντα, της Δημοκρατίας του Κονγκό και των Κομόρων, καθώς και ο Πρωθυπουργός της Αιγύπτου. Νωρίτερα, ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουγγαρίας, Πέτερ Σιζάρτο, εξέφρασε την άποψη ότι αν ο Τραμπ είχε κερδίσει τις αμερικανικές εκλογές το 2020, δεν θα είχε γίνει πόλεμο στην Ουκρανία, και χαρακτήρισε την πιθανή επιστροφή του Τραμπ στο Λευκό Οίκο ελπίδα για ένα ειρηνικό μέλλον. Λοιπόν, αυτά και για τα πυρηνικά. 53, ναι. Τα πυρηνικά στη Λευκορωσία. Λοιπόν, καθαρά αμυντικός είναι ο χαρακτήρας της ρωσικής προέλευσης όσον αφορά τη χρήση των πυρηνικών όπλων, υποστηρίζει εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Ρωσίας, Μαρία Ζαχάροβα, η οποία απαντά με αυτόν τον τρόπο στις δηλώσεις του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ Στόλτεμπεργκ, που έκανε λόγο για επικίνδυνη και ανεύθυνη πυρηνική ρητορική από τη Ρωσία. Η ρωσική πολιτική στον τομέα της πυρηνικής αποτροπής έχει καθαρά αμυντικό χαρακτήρα και η υποθετική χρήση πυρηνικών όπλων περιορίζεται σαφώς σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης στο πλαίσιο καθαρά αμυντικών σκοπών, υποστήριξε η Ζαχάροβα. Όπως είπε η Ζαχάροβα, το καθεστώς του Κιέβου απορρίπτει κάθε προοπτική για διαπραγμάτευση με τη Μόσχα. Το καθεστώς του Κιέβου συστηματικά και ουσιαστικά απορρίπτει κάθε προοπτική για διαπραγμάτευση προκειμένου να ευχαριστήσει τη Δύση, είπε η Ζαχάροβα, αναφέροντας ότι το Κίεβο έχει μπλοκάρει όλες τις ευκαιρίες για διαπραγματεύσεις. Δεν ξέρω αν υπάρχει τέτοιο προηγούμενο σε παγκόσμιο επίπεδο για οποιοδήποτε καθεστώς ή κυρίαρχη ελίτ, δηλαδή να απαγορεύει στον εαυτό του να διαπραγματευτεί με κάποιον και αναφέρεται στον νόμο που έχει βγει. Αυτό έχει συμβεί στην Ουκρανία. Λοιπόν, αυτά και με τα πυρηνικά. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η υπερηχητική πύραυλη.
Είναι ένα μεγάλο θέμα η πυρηνική πύραυλη, δεδομένου ότι οι Ρώσοι θεωρούν ότι είναι ένα όπλο άτρωτο. Δεν μπορούν να το νικήσουν, δεν μπορούν να το αναχαιτήσουν οι Δυτικοί. Για να δούμε τι λέει, γιατί έχουμε και μια εξέλιξη για το θέμα. Οι υπερηχητικοί πύραυλοι Κινζάλ είναι αίτητοι, δεν μπορούν να καταρριφθούν από τα δυτικά όπλα. Μόνο ένα σύστημα μπορεί να τους καταρρίψει και η Δύση δεν το διαθέτει. Ο αναπληρωτής πρωθυπουργός της Ρωσίας, Ντενίς Μαρτούροφ, υποστήριξε ότι μόνο τα ρωσικά συστήματα αεράμενας είναι ικανά να καταστρέψουν υπερηχητικούς πυράβλους. Ο ίδιος επιβεβαίωσε ότι οι Patriot δεν μπορούν να καταρρίψουν τους Κιντζάλ, καθώς η τεχνολογία υπερηχητικών όπλων είναι σχεδόν άγνωστη σε ΗΠΑ και Ευρώπη. Δεν νομίζω. Λένε ότι οι Αμερικάνοι έχουν. Εν πάση περιπτώσει, δεν το ξέρω το θέμα καλά τεχνικά. Δεν. Σε συνέντευξή του, ο Ντενίς Μαρτούροφ, ο οποίος είναι επίσης επικεφαλής του Υπουργείου Βιομηχανίας και Εμπορίου, εξέφρασε την εμπιστοσύνη του στις δυνατότητες των συστημάτων αεράμενας της Ρωσίας, τονίζοντας τα δυνατά σημεία και τις προόδους τους. Ο Μαρτούροφ δήλωσε με βεβαιότητα ότι η Ρωσία ξεπερνά τους ανταγωνιστές της σε ποσότητα και ποιότητα στην πολεμική αεροπορία. Υποστήριξε ότι τα ρωσικά συστήματα αεράμενας είναι τα μόνα ικανά να αντιμετωπίσουν επιτυχώς τα δικά της μοναδικά υπερηχητικά όπλα. Σύμφωνα με τον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης, η Ρωσία έχει αναπτύξει αρκετά νέα συστήματα αεράμενας που ξεπερνούν τα αντίστοιχα ξένα. Αξιοσημείωτα παραδείγματα θεωρούνται τα συστήματα αεράμενας πυραυλικής άμυνας μεγάλου βελληνικούς S-400 και S-500, τα συστήματα P-350 Vityaz, Buk M3, Tor Mi-2 και Pantsir S. Το ΡΙΑ Νοβόστι ανέφερε ότι η Ρωσική Ομοσπονδία είναι η μόνη χώρα με υπερηχητικούς πυράβλους όπως ο Κιντζάλ που εκτοξεύεται από αέρος και ο Ζιρκόν από θαλάσσης. Εξάλλου, ο υπερηχητικός Κιντζάλ έπληξε και κατέστρεψε το αμερικανικό σύστημα Patriot στο Κίεβο. Οι ίδιες οι ΗΠΑ παραδέχθηκαν ότι το σύστημα αεράμινας υπέστη ζημιές. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε τι λέει το Ισραήλ για το θέμα, γιατί καίει και το Ισραήλ, επειδή είπε ότι το Ιράν ανέπτυξε τον Φατάχ. Η κρατική εταιρεία Rafael Advanced Defense Company του Ισραήλ ανακοίνωσε την ανάπτυξη ενός νέου συστήματος για την αναχέτηση υπερηχητικών πυράβλων, αφού το Ιράν δήλωσε την περασμένη εβδομάδα ότι παρήγαγε τον πρώτο τέτοιο πύραυλο. Άρα αυτά που λέει ο Ρώσος δεν ισχύουν. Να το ένα. Άμα το έχουν οι Ισραηλοί, μετά το πουλήσουν και σε άλλους. Όποιος πληρώσει θα το πάρει. Το σύστημα Sky Sonic θα μας επιτρέψει να αναχαιτήσουμε όλους τους τύπους υπερηχητικών απειλών, συμπεριλαμβανομένων των βαλιστικών πυράβλων και των υπερηχητικών πυράβλων Cruise, δήλωσε ο Yuval Steinitz, επικεφαλής της εταιρείας Rafael, που ανέπτυξε το σύστημα Iron Dome σε συνέντευξή του στο Reuters σε φόρουμ μέσων ενημέρωσης. Η εταιρεία πρόσθεσε ότι είχε ενημερώσει το Υπουργείο Άμυνας των ΗΠΑ για την ανάπτυξη του νέου συστήματος. Η εταιρεία αρνήθηκε να πει εάν ή πότε ο Ισραηλινός στρατός θα μπορούσε να αναπτύξει το Sky Sonic. Το Υπουργείο Εξωτερικών του Ισραήλ δεν έχει εκδώσει ακόμη κάποιο σχόλιο για το θέμα. Αυτοί οι πύραυλοι μπορούν να ταξιδεύουν τουλάχιστον 5 φορές την ταχύτητα του ήχου και σε πολύπλοκη τροχιά, γεγονός που καθιστά δύσκολη την αναχέτησή τους. Η εταιρεία έδειξε ένα κλιπ που προσομοιώνει την εκτόξευση του Sky Sonic, στο οποίο ένας πύραυλος αναχέτησης εμφανίστηκε κάθετα να εκτοξεύεται από την πυροβολαρχία εκτόξευσης. Στη συνέχεια η κεφαλή του πυράβλου εμφανίζεται να αποσπάται και να αιωρείται, καθώς ο ενισχυτής του πυράβλου καταπολεμά μια εισερχόμενη απειλή. Η Ραφαέλ είπε ότι θα αποκαλύψει το νέο σύστημα στην αεροπορική, θα εκθέσει δηλαδή το νέο σύστημα στην αεροπορική έκθεση του Παρισιού που αρχίζει την επόμενη εβδομάδα. Στις 6 Ιουνίου το Ιράν ανακοίνωσε την εκτόξευση του πυράβλου Φατάχ, το οποίο είπε ότι είναι ο πρώτος υπερηχητικός βαλιστικός πύραυλος που παρήγαγε στην εγχώρια αγορά. Η Ιρανική κρατική τηλεόραση ανέφερε ότι ο πύραυλος μπορεί να φτάσει σε βελληνικές στα 1500 μέτρα και 15 μαχ, νομίζω 15.000 χιλιόμετρα την ώρα, και μπορεί να αποφύγει τα Ισραηλινά αμυντικά συστήματα όπως το μικρού βελληνικούς Iron Dome. Αυτά και με τους υπερηχητικούς. Πάμε στην Τουρκία. Ξεκινάει αύριο η δίκη για τον Ιμάμογλου.
Ο Ιμάμογλου δικάζεται για μια υπόθεση που έγινε πριν από 10 χρόνια, όταν ήταν δήμαρχος στο Μπέιλικ Παζάρι, σε ένα δήμο μικρό της Κωνσταντινούπολης. Λέει ότι υπάρχει ότι έκαναν δεκτή την μισό λεπτό λίγο να βρω τα σημειώματα, έκαναν δεκτή και έδωσαν ένα διαγωνισμό σε μια εταιρεία της οποίας ο φάκελος δεν ήταν πλήρης. Μιλάμε για 260.000 λίρες, κάτι τέτοιο της εποχής. Εν πάση περιπτώσει, από 3 έως 5 χρόνια είναι η ποινή και φυσικά απαγόρευση συμμετοχή στα πολιτικά πράγματα. Αυτός είναι ο στόχος. Και του έχουν κι άλλα του Ιμάμογλου. Ο στόχος δεν είναι, γιατί ο Ερντογάν τώρα είναι πρόεδρος, ο στόχος είναι να μην ξαναείνει δήμαρχος, υποψήφιος δήμαρχος. Στόχος του Ερντογάν την επομένη των εκλογών είναι αναλύει τους μεγάλους δήμους. Βλέπετε σε όλους τους δήμους έχασε. Κωνσταντινούπολη, Άγκυρα, Σμύρνη, Ατάλια, Άδανα, Χατάι, Ντιαρμπακύρ φυσικά. Έχει χάσει σε όλους τους δήμους. Και κάλεσε τους επιτελείς του και είπε: παιδιά, βάλτε τα κάτω να δούμε πώς μπορούμε να ξαναπάρουμε πίσω τους δήμους. Είναι κάρφος των οφθαλμών του. Και γι' αυτό τον Ιμάμογλου τώρα τον. Λοιπόν, εν τω μεταξύ συνεχίζονται οι δολοφονίες του τουρκικού κράτους στη Συρία, στις περιοχές που είτε κατέχονται από τους τζιχαντιστές και από τον τουρκικό στρατό, είτε στις περιοχές που ελέγχουν οι Κούρδοι, κυρίως με τα μη επανδρωμένα. Είδα ένα δημοσίευμα που με παιδιά που τους αφαιρούν τα όργανα και τα πουλάνε, τα Κουρδάκια εκεί στο Αφρίν που γίνεται η γενοκτονία. Επίσης βρέθηκε ένα δεύτερο παιδί κρεμασμένο, 8-9 χρονών, που τα έχουν σε αυτά τα Κουράν Κουρσού, τα σχολεία που του διαβάζουν το Κοράνι. Προσέξτε, γίνεται και σε άλλες εκκλησίες και καθολικές και ορθόδοξοι, γίνονται με τα παιδάκια αυτά τα έσχη, αλλά εκεί η κατάσταση είναι τραγική. Δηλαδή είναι το λεγόμενο ογλαντζιλίκ, που σημαίνει το να πηγαίνεις με παιδιά, το οποίο από την Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν σχεδόν νομιμοποιημένο. Και στο Αφγανιστάν, στο Πακιστάν υπάρχει αυτό το πράγμα σαν παράδοση, και στην Τουρκία, και κάνουν τα παιδάκια τώρα αυτά, είναι μέσα σε λίγους μήνες δεύτερο παιδάκι 9 χρονών βρίσκεται αποχωνισμένο. Σκεφτείτε τι τα κάνουν αυτά τα παιδιά εκεί. Δηλαδή δεν φτάνει που τα τυφλώνουν με την πίστη, δεν λέω οποιαδήποτε τύφλωση με οποιαδήποτε πίστη, άλλο να μαθαίνεις με τη συνείδησή σου, με τη θέλησή σου, τι λέει η δικιά σου πίστη, και άλλο να τα παίρνεις από μικρά παιδιά εκεί και να τα φανατίζεις να χάνουν και να τα κάνεις και ό,τι τα κάνεις, έτσι. Λοιπόν, ο Ερντογάν όταν πήγε στο Αζερβαϊτζάν δήλωσε με τον Αλίεφ ότι πλέον είναι αναγκαίο να πάρουμε το διάδρομο του Ζαγκεζούρ. Ο διάδρομος του Ζαγκεζούρ είναι αρμενικό έδαφος για να ενώσουν τα κράτη τους. Προσέξτε, αυτό σημαίνει το παντουρκικό όραμα του Ερντογάν σε εισαγωγικά. Είπαμε ότι έχει 3 πυλώνες. Παντουρκισμός, πανισλαμισμός, δηλαδή παλινόρθωση του χαλιφάτου, και νεοοθωμανισμός που μας έχει και εμάς μέσα. Την Κύπρο και την Ελλάδα. Μέσα βιλαέτια της Νέας Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτά ας τα ξέρουν, θα τα στείλω και επίσημα και σε όποιον αναλάβει υπουργός εξωτερικών ή και άμυνας. Να τα δει, να ξέρει τι τον περιμένει. Λοιπόν, εν τω μεταξύ έχει καταλάβει τι σημαίνει Τούρκος, κατάλαβαν οι Σουηδοί τώρα. Ό,τι και να λένε, που λέει ο Στόλτεμπεργκ και τα λοιπά, κάναν την 4η τετραμερή. ΝΑΤΟ, Τουρκία, Σουηδία και Φινλανδία. Για να υποτίθεται να πείσει την Τουρκία ο Στόλτεμπεργκ να πει ναι μέχρι τη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ τον Ιούλιο. Αν δεν, θα την εξευτελίσουν τη Σουηδία, και να σας πω κάτι. Κακώς η Σουηδία κάθεται και ανακατεύεται. Θέλετε να με βάλετε στο ΝΑΤΟ, βάλτε με. Άμα δεν θέλετε, μένω ουδέτερη. Αλλιώς η Αμερική να πείσει την Τουρκία. Τι κάθεται και εξευτελίζεται η Σουηδία, δεν κατάλαβα. Ποιος είναι ο επισφέρον, το ΝΑΤΟ δεν είναι? Ας πείσει το ΝΑΤΟ την Τουρκία. Γιατί να υποχωρεί δηλαδή συνεχώς και να εξευτελίζεται
μία από τις πιο δημοκρατικές χώρες της Ευρώπης. Λοιπόν, είχαμε σύνοδο στην Ευρωπαϊκή Ένωση για τη βοήθεια στη Συρία. Σύμφωνα με την ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες, περισσότεροι από 14 εκατομμύρια Σύριοι έχουν εγκαταλείψει τα σπίτια τους από το 2011 και περίπου 6,8 εκατομμύρια παραμένουν εκτοπισμένοι στη χώρα τους, όπου σχεδόν ολόκληρος ο πληθυσμός ζει κάτω από το όριο της φτώχειας. Περίπου 5,5 εκατομμύρια Σύριοι πρόσφυγες ζουν στην Τουρκία, το Λίβανο, την Ιορδανία και στο Ιράκ, καθώς και στην Αίγυπτο. Λοιπόν, και σας ερωτώ, επειδή πριν από λίγο μιλήσαμε για πρόσφυγες, ποιος το έκανε αυτό το έγκλημα στη Συρία? Μην μου πείτε το έκανε ο Άσα τώρα, μην τρελαθούμε. Το ξέρω το έργο από την πρώτη στιγμή που άρχισε. Προτού πέσει η πρώτη του φύκια. Όλο το έργο που θα ακολουθήσει. Έχω φάκελο ολόκληρο με το θέμα. Ήταν σχέδιο καταστροφής μιας χώρας. Και τώρα 15 εκατομμύρια πρόσφυγες. Κάποιοι από αυτούς μπαίνουν στα καράβια. Ποιος φταίει δηλαδή, η Ελλάδα φταίει? Θα τρελαθούμε τώρα? Αντί να ενωθούν όλοι και να τα βάλουν με τους διακινητές, με τις χώρες που τους στέλνουν και με τις χώρες που προκάλεσαν τους πολέμους, όλο το ελληνικό πολιτικό σύστημα, κάθονται και κατηγορούν την Ελλάδα. Δεν τρέπονται λίγο? Δεν τρέπονται λίγο? Μπορεί η Ελλάδα να λύσει το πρόβλημα? Το δημιούργησε καταρχάς. Και δεύτερον, μπορεί να το λύσει? Τι αθλιότητες είναι αυτές εναντίον της ίδιας της χώρας? Σαν δεν τρέπεστε λίγο? Σας βλέπουν οι διακινητές, οι Τούρκοι κτλ. Και τρίβουν τα χέρια τους. Να, οι συνεργάτες μας στην Ελλάδα λένε. Αυτό δεν σας κάνει να προβληματιστείτε? Λοιπόν, μια που είμαστε στο ίδιο χώρο, το έχουμε πει εδώ ότι οι ΗΠΑ μετέφεραν εκεί στις πετρελαϊκές εγκαταστάσεις της Κονόκο, βρίσκονται απέναντι από την Τερεζόρ στη νότια ανατολική Συρία, τους Χάιμαρς, δηλαδή πολλαπλούς εκτοξευτές υψηλής ακρίβειας. Γιατί εκεί διαπιστώνουν ότι αυξάνονται απειλές από τους εθνοφύλακες, πολιτοφύλακες τους Ιρανούς, την Αλ-Κάιντα, το Ισλαμικό κράτος, εναντίον των Κούρδων και των Αμερικανών που δρούν στην περιοχή. Αλλά εκτός από αυτό, επειδή βλέπω και διάφορες άλλες κινήσεις, η Τουρκία τα κάνει αυτά, την οποία ο Biden πάει να της δώσει και τα F-16, επειδή την υπονομεύει, να την επιβραβεύσει από πάνω. Μετέφεραν και F-22 Raptor, ίσως είναι το πιο προηγμένο αεροσκάφος και από τα F-35, νομίζω. Μετέφεραν στην αεροπορική βάση Μουβαφάκ Σάλτι της Ιορδανίας F-22 Raptor, γιατί το τελευταίο διάστημα εγώ γνωρίζω ότι υπήρχαν πρωτόκολλα μεταξύ της πολεμικής αεροπορίας, των ΗΠΑ και της Ρωσίας για τον εναέριο χώρο της Συρίας και ξέρανε πού πετάει ο ένας, πού πετάει ο άλλος. Τώρα λένε οι Αμερικανοί ότι υπάρχει μια κάποια νευρικότητα, κάποιες ανησυχητικές κινήσεις των Ρώσων. Γι' αυτό μετέφεραν τα F-22, πάνε να τους πετάξουν έξω τους Αμερικανούς από εκεί. Εγώ δεν ανακατεύομαι στα εσωτερικά της Συρίας, αλλά για κάποιο λόγο είναι και οι Αμερικανοί. Έτσι. Εν πάση περιπτώσει, δεν ανακατευόμαστε. Τονίζουμε το ρόλο της Τουρκίας. Υπάρχει ένα άρθρο του Μιχάλη Ψήλου, δεν έχουμε χρόνο να το διαβάσουμε, που λέει για τον Καλίν και ότι ο Καλίν είναι ένα εργαλείο του Ερντογάν, είναι Ισλαμιστής, είχε σχέση με τους Ιρανούς, με διάφορα λουλούδια και τώρα τον έβαλε στην υπηρεσία πληροφοριών. Να δούμε πώς θα τον αντιμετωπίσουμε και αυτόν. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Προσέξτε τι γίνεται τώρα. Στην Κύπρο μιλάμε για αδιέξοδο. Κάναμε μια αναφορά χθες, να δούμε τι λέει ο Αρίστος Μιχαηλίδης, λίγα λόγια, και τι λέει και ένας άλλος δημοσιογράφος στην Κύπρο. Έκανε μια πολύ ενδιαφέρουσα ανακοίνωση του ΑΚΕΛ την Τρίτη. Σχολίαζε το τελείριο αδιαλαξίας του Ερντογάν και του Τατάρ κατά την παράνομη επίσκεψη του Τούρκου Προέδρου στα κατεχόμενα. Και διαπίστωσε το εξής φαντασμαγορικό στην ανακοίνωση του ΑΚΕΛ. Είναι αυτονόητο ότι ενώ συνεχίζεται αυτή η παράφωνη συγχορδία,
δεν είναι δυνατόν να επαναρχίσουν συνομιλίες για την επίλυση του Κυπριακού. Γιατί βάζουν ως όρο της αναγνώριση της κατοχής και του ψευδοκράτους. Αλλά αυτό το τελείριο αδιαλαξίας συνεχίζεται τα τελευταία 5-6 χρόνια. Και το ΑΚΕΛ, όπως και ο ΔΥΣΥ, τα μεγάλα και υπεύθυνα κόμματα του τόπου όπως αυτοαποκαλούνται, το μόνο που έκαναν ήταν να καλούν τον πρόεδρο, τον Αναστασιάδη και τον Χριστοδουλίδη τώρα, να γυρίσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Ντε και καλά, γύρνα. Ώστε να υπήρχε πιθανότητα να επιστρέψει μόνος του, να πάει να κάτσει στο τραπέζι και να περιμένει τους άλλους να κοπιάσουν. Το αυτονόητο που είδε τώρα το ΑΚΕΛ για την τουρκική αδιαλαξία ήταν αυτονόητο εδώ και καιρό. Τι έγινε τώρα ξαφνικά? Μήπως ήλπιζαν ότι μετά τις τουρκικές εκλογές θα κόψει ο Ερντογάν τον τελείωρο αδιαλαξίας? Μήπως τώρα είναι που ανακοίνωσε τους όρους του και τους μάθαμε? Τους είχε πει πιο πριν. Ακόμα και χθες τους επανέλαβε μιλώντας στην επιστροφή του από το Αζερμπαϊτζάν. Δεν επιστρέφει, είπε, στις συνομιλίες αν προηγουμένως δεν αναγνωρίσουμε τα κυριαρχικά δικαιώματα ισότητας της τουρκικής δημοκρατίας Βόρειας Κύπρου χωρίς καμία πρόκληση, ειδικά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα βάζει και την Ευρωπαϊκή Ένωση στο παζ. Να αναγνωρίσει και αυτή τα κυριαρχικά δικαιώματα του ψευδοκράτους. Προσέξτε. Επειδή πήγε ο Χριστοδουλίδης στην Ευρώπη, πάει να ακυρώσει την επίσκεψή του. Ρωτούσαμε λοιπόν ξανά και ξανά. Όταν οι κομματάρχες ΔΥΣΥ ΑΚΕΛ καλούσαν τον πρόεδρο να επιστρέψει στις συνομιλίες, αν υπονοούν ότι του ζητούν να δεχτεί τις τουρκικές προϋποθέσεις για να ξεκινήσουν οι διαπραγματεύσεις. Φυσικά δεν υπήρξε ποτέ απάντηση, ούτε και τώρα υπάρχει. Θα πρέπει η ελληνοκυπριακή πλευρά να πείσει στην πράξη ότι η ίδια το λέει και το εννοεί όταν αναφέρεται σε συνέχιση των συνομιλιών από το σημείο που είχαμε μείνει, έλεγε το ΑΚΕΛ. Και στο ίδιο τέμπο ο Αβέροφ Νεοφύτου, που λέει ιδίως όμως να χτυπήσουμε την πόρτα του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ και να τον πείσουμε με θέσεις ουσίας για επανέρξη των συνομιλιών. Ποιες συνομιλίες? Δεν υπάρχουν συνομιλίες. Πρέπει να δεχθούμε κυριαρχική ισότητα και λύση δύο κρατών. Προσέξτε τώρα τι λέει ο κύριος Σταύρος Αντωνίου στον πολίτη. Εκείνο που είπε ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν κατά την επίσκεψή του στην Κύπρο είναι ότι δεν τον έπεισε ακόμα η ελληνοκυπριακή ηγεσία ώστε να επιστρέψει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Αυτό είναι το μήνυμα που μας έστειλε. Δεν λέει δηλαδή ότι θέλει κυριαρχική ισότητα και αναγνώριση του ψευδοκράτους, ο κύριος Αντωνίου. Λέει ότι δεν τον πείσαμε. Το γιατί δεν τον πείσαμε είναι κάτι που πρέπει να σκεφτούμε εμείς, να προβληματιστούμε. Πάντα πρέπει να μας προβληματίζει η στάση μας, η δικιά μας στάση, που υποστήκαμε την εισβολή και υφιστάμεθα την κατοχή. Ο αναστοχασμός είναι η μεγαλύτερη προσφορά της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας στην ανθρωπότητα και μάθημα φιλοσοφίας. Η λογική ότι φταίει για όλα ο άλλος δεν βοηθά σε τίποτα. Είναι μια παιδική λογική. Για κοιτάξτε εδώ την ωριμότητα. Η ωριμότητα επιβάλλει τον αναστοχασμό και τη δίκαιη αντιμετώπιση του ίδιου του εαυτού μας. Δεν μπορούμε να καλοπιάνουμε τον εαυτό μας για πολύ καιρό ακόμη. Ο Τούρκος πρόεδρος λοιπόν είπε ότι οι Τουρκοκύπροι δεν ήταν και δεν θα γίνουν ποτέ μειονότητα. Θεωρεί ότι αυτό επιχειρούμε να κάνουμε. Να τους μετατρέψουμε σε μειονότητα. Και εννοεί ακριβώς την άρνησή μας να επεκτείνουμε το δικαίωμα για μια θετική ψήφο σε όλες τις αποφάσεις της ομοσπονδιακής κυβέρνησης. Η δική μας θέση στη Γενέβη, που ήταν και η τελευταία προσπάθεια στο Κυπριακό, ήταν οι Τουρκοκύπροι να έχουν δικαίωμα αρνησικυρίας μόνο στα θέματα που αφορούν την κοινότητά τους. Η θέση αυτή δεν γίνεται αποδεκτή από την άλλη πλευρά. Και δεν γίνεται αποδεκτή διότι η τουρκοκυπριακή πλευρά δεν θεωρεί ότι η ομοσπονδιακή κυβέρνηση είναι ελληνοκυπριακής ιδιοκτησίας. Έτσι ζητά διαμοιρασμό εξουσίας κατά το πρότυπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συνεπώς, δεν βοηθούν σε τίποτα οι συναισθηματικές αναλύσεις για τις δηλώσεις του Ερντογάν και οι γνωστές θέσεις περί διαλαξίας που μόνο εμάς πείθουν και κανέναν άλλον εκτός Κύπρου. Όχι μόνο δεν βοηθούν, αλλά θολώνουν τα νερά και γίνονται η καλύτερη δικαιολογία για όσους επιδιώκουν τη διχοτόμηση του νησιού. Ναι, κύριε Αντωνίου, δίκιο έχετε, αλλά δεν υπάρχουν μόνο αυτοί που επιδιώκουν τη διχοτόμηση του νησιού, υπάρχουν και αυτοί που επιδιώκουν την απελευθέρωση του νησιού. Αυτοί που δεν δέχονται τους απαράδεκτους, τους άθλιους, τους ντροπιαστικούς όρους της Τουρκίας, αυτοί δεν είναι αυτοί που επιδιώκουν τη διχοτόμηση. Είναι και αυτοί που επιδιώκουν την απελευθέρωση για να ζήσουν ελεύθερα πάνω στο νησί Έλληνες και Τούρκοι
με καθεστώς δημοκρατίας και με την προστασία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να μην μπορεί κανείς να παραβιάσει τα δικαιώματα κανενός. Τα άλλα που επιδιώκουν οι Τούρκοι, τα φασιστικά παύλα ρατσιστικά, δηλαδή το 18% να έχει ίσα κυριαρχικά και πολιτικά δικαιώματα με το 82%, αυτά είναι φασισμός, είναι ρατσισμός και δεν πρόκειται να τα επιβάλλεται στους Έλληνες, στους κανονικούς ανθρώπους δηλαδή. Εκτός από αυτούς οι οποίοι ήταν αυτοί που έπαιξαν το παιχνίδι του σχεδίου Ανάν, αυτοί στους οποίους μοιράστηκαν τα δεκάδες ή και εκατοντάδες εκατομμύρια των Αμερικανών για να περάσει το σχεδίο Ανάν. Αυτοί δεν ξέρω αν μασάνε ακόμα από Κίνα, αλλά αυτοί δεν είναι ο πραγματικός λαός της Κύπρου. Ο πραγματικός λαός της Κύπρου είναι αυτός που συνεχίζεται να σκέφτεται κανονικά, λογικά σαν κανονικός άνθρωπος. Ότι ξένοι, 40.000 στρατός της Τουρκίας μπήκε στο έδαφος της Κύπρου, κατέχει παράνομα, του λαιλατούν την περιουσία. Αυτοί οι άνθρωποι είναι πλειονότητα, είναι το 75% της κοινωνίας και αυτούς θα πρέπει να τους σεβόμαστε όλοι μας, όπως να σεβόμαστε και το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος. Καληνύχτα.